θα με τραβήξει. Δεν γύρω κι εγώ καζετά, Θα τραβήξει κι εγώ, θα γράψει κι εγώ, Εγώ είμαι περαστικός. Εντάξει, θα γράψει καζετά, πάρω κι εγώ. Πάμε, πάμε! Πιάνει. Και εδώ. Η κάβη είναι. Ανάσετε φλεξής! Θέλει τον άλλο.
Δεν τον έπαγε ο μαλακάς. Έπαιξε ένα μαλακά ο σπίτος. Από πάνω. Αν δεν το βάζω, δεν πάει. Δεν τρώει. Έτσι είπαμε κυρία πίσω δεν σταματούν παιδιά. Όταν θα δώσω το σύνθημα για την βροχή, θα τρέξουμε όσο δεν τρέξουμε, θα σας στήσουμε και μετά θα προφυλαχτούμε, θα φύγουμε από εκεί κάτω από τους βράβους, κάτω να πάμε να προφυλαχτούμε. Έτσι μπράβο. Πάμε Νικόλα, τσίτωστο. Να ανοίγει σιγά σιγά. Για πάμε να τον δω πως ανοίγει ο κύκλος. Έτσι θεϊκό να είναι, ναι. Μπράβο σας. Έτσι ανοίχτε σιγά σιγά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Τέλεια. Για να ανοίξει κι άλλο κύκλος. Μπράβο. Και ας κατέβει λίγο. Αυτό είναι τετράγωνο. Και κατεβαίνετε προς το βράχο πίσω παιδιά. Παιδιά κατεβαίνετε προς το βράχο. Έτσι μπράβο έτσι. Προς το βράχο. Σας περιμένει εκεί ένας κύριος με τα χέρια τα ανοιχτά. Μην διαλύετε τη σπήρα εδώ. Παιδιά μην διαλύετε τη σπήρα. Εδώ ο κολλητός. Τι έγινε εδώ. Εδώ. Ενωθείτε εδώ. Μη χαλάμε τη σπίτι. Πολύ ωραία τα πλάνα, πάρα πολύ ωραία. Έτσι το χαμόγελό σας θέλω. Έτσι το χαμόγελο και την κοροϊδία σας, μπράβο. Πολύ ωραία τα πλάνα γερό, πάρα πολύ ωραία τα πλάνα. Έτσι, συνεχίστε. Όσο γίνεται η σπήρα να κατεβαίνει προς τα βράχια χωρίς να διαλύεται όμως παιδιά. Έτσι μπράβο. Κοιτάξτε, όλοι εδώ είμαστε. Κοιτάξτε και το αεροπλάνο. Τι γίνεται παιδιά. Αμάν, πήγα. Πάμε να σου πάμε να κερδούμε λίγες στα βράχια. Και στα βράχια κάποιοι. Θα κοιμαστείτε να ξαναπείτε πάλι στα βράχια. Αγκάσουμε να πιάσουμε τον κόσμο. Πέφτει η βροχή. Πω. Γιώργη, βράχηκες. Από εκεί φαίνεται ότι βράχηκε. Αλλά μας είχαν μικρά τώρα, μετά μας Εμείς θέλουμε να βγάζουμε φωτογραφία. Όχι, βίντεο. Τώρα βόλτα κάναμε, ρε. Τι κάνεις. Κολεκτάς.
Έτσι. Ελάτε μας προς την πύρα, πάμε προς την πύρα. Πάμε μας προς την πύρα, έχω το ρητήμα, πάμε, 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 πάμε.